Γεια σας gamers, Fellows Gamer εδώ. Σήμερα θέλω να μιλήσω σχετικά με το κανάλι γιατί δεν ανεβάζω βίντεο και διάφορα θέματα. Πρώτον είναι επειδή έχω τις εξετάσεις στο γυμνάσιο και χρειάζεται να διαβάσω αντί να κάνω βίντεο. Δεύτερον πρέπει να κάνω κάτι με τα FPS μου στο Minecraft και τέταρτον ότι το Filmora που χρησιμοποιώ για edit έχει μερικά θέματα τώρα και δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω όπως το χρησιμοποιούσα παλιά. Επίσης, μπορεί να ανεβάσω βίντεο σε λίγες μέρες, δεν ξέρω τι βίντεο θα είναι, θα σκεφτώ και θα το κάνω. Κάντε like, subscribe ή άμα σας άρεσε το βίντεο. Αυτά από μένα, ήταν μικρό βίντεο, δεν ήθελα να μιλήσω για πάρα πολλά θέματα. Αυτά από μένα, bye.